Εάν υπάρχει μία εταιρεία η οποία έχει καταφέρει να θεωρείται συνώνυμο της ασφαλούς χρήσης προϊόντων προσώπου και σώματος, σίγουρα αυτή είναι η La Roche-Posay. Μιας και βρισκόμαστε όμως στην αρχή του χειμώνα και αναζητούμε πιο εντατική περιποίηση, πιο έντονη δράση αντιγύρανσης, τι καλύτερο από το να επιλέξουμε δραστικούς ορούς με ενεργά συστατικά μέσα και μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε μία minimal, πολύ δραστική ρουτίνα περιποίησης προσώπου για το πρωί και για το βράδυ. Για το πρωί προτείνεται η χρήση του Pure Vitamin C12 Serum της La Roche-Posay, το οποίο βοηθάει τόσο στην αντιγύρανση, καταφέρνει να κάνει τον τόνο της επιδερμίδας να είναι πιο ομοιόμορφο. Μιας και η μαμά της αντιγύρανσης είναι η ρετινόλη, η La Roche-Posay έχει φτιάξει το Retinol B3 Serum, το οποίο είναι ένας αντιρρητητικός ορός αναδόμησης αλλά και ανάπλασης και κάνει το δέρμα πιο σφρίγιλο. Την σφριγιλότητα την καταλαβαίνεις από την πρώτη κιόλας εφαρμογή. Μπορεί επίσης να τοποθετηθεί σε όλες τις επιδερμίδες, ακόμα και τις ευαίσθητες. Δραστικότητα και ασφάλεια με την υπογραφή της La Roche-Posay. Χρειάζεται κάτι άλλο?